Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Κατεβάζελος και σήμερα κάνω αυτό το βίντεο για να σας ρωτήσω τι παιχνίδι θα θέλετε να παίξω. Λοιπόν, υπάρχουν πολλές επιλογές. Μια επιλογή είναι Minecraft, όπως συνήθως, αν θέλετε να παίξω. Εδώ. Μετά, δεύτερη επιλογή είναι... επίσης Minecraft, hacks. Ναι, κατέβασα τα hacks γιατί είναι πιο εύκολο. Και μπορώ να σας δείξω αν θέλετε, μπορώ να κάνω και tutorial πώς να κατεβάζετε hacks. Λοιπόν, δεύτερη επιλογή είναι το Outlast. Αφού σας έδειξα κιόλας πώς να το κατεβάζετε, λογικό είναι να το έχω κι εγώ. Τρίτη επιλογή είναι το The Walking Dead Season 2. Και αυτό πολύ ωραίο παιχνίδι. Τέταρτη επιλογή είναι το Terraria. Δεν το νομίζω πολύ να θέλετε. Πέμπτη επιλογή είναι το Yandere Simulator. Ένα παιχνίδι από τον δημιουργό της, τον Yandere Dev. Είναι πολύ ωραίο, αν και είσαι κορίτσι. Είναι anime. Και ναι, αν θέλετε μπορώ. Ναι. Και υπάρχει και μια τελευταία επιλογή. Δεν νομίζω να τη θέλετε. Είναι το... όχι, δύο επιλογές ακόμα. Αν θέλετε Five Nights at Freddy's, τα έχω και τα 4, όποιο θέλετε εσείς. Και υπάρχει και η επιλογή του The Forest. Είναι ένα παιχνίδι survival που κάνει survival, κόβεις δέντρα και είναι μερικοί κανίβαλοι, θα σας τα εξηγήσω. Λοιπόν, διαλέχτε κάτω στα comments, θα έχω τα παιχνίδια στην περιγραφή. Ναι, αυτό. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη μέρα. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.